Η διαδρομή είναι υπέροχη. Η φύση, τα τοπία, τα δέντρα, τα τρέχουμενα νερά. Είναι η ευφυξία, η ηρεμία του βουνού. Η τρέλα που έχουμε στο κεφάλι μας. Για μένα είναι ο πρώτος αγώνας των 9 χιλιόμετρων. Είναι καταπληκτική εμπειρία και πάρα πολύ ωραία το μονοπάτι. Είναι μια σχέση αγάπης και πάθους. Για μένα είναι η εκτόνωσή μου. Και ξεπερνάω τα όρια μου. Μ' αρέσει να τρέχω, μ' αρέσει να επισκέφτομαι μέρη, μ' αρέσει να τρέχω στα βουνά. Ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε πολίτης να μάθει να τρέχει. Γιατί αυτό σημαίνει σωματική και ψυχική υγεία. Γιατί η ενέργεια που προσφέρει και η χαρά που σε κάνει Είμαστε ελεύθεροι. δεν περιγράφεται. Αυτό που με βοηθάει να συνεχίζω μέσα στον αγώνα μου, νομίζω είναι η κίνηση, γιατί μου αρέσει να κινούμε. Κυρίως για να αποτελέσω πρότυπο για τα παιδιά μου, που είναι εδώ πέρα και με βλέπουν να τερματίζω. Και η χαρά, η ικανοποίηση του τερματισμού, ούτε η θέση, ούτε η νίκη, ούτε ο χρόνος, ούτε τίποτα. Σ' άλλο αυτό τερματισμό με δύναμη ψυχής και ο γιος με τα πόδια του. Το να καταφέρεις να βγάλεις μια δύσκολη διαδρομή, αυτό και μόνο αρκεί σαν ικανοποίηση. Σημαίνει λαός υγιής, λαός με προοπτική, με ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο.